Μεγάλες δύσκολες. Το πρόβλημα με τον πατέρα της ποιο είναι? Περίμενε λίγο, ναι, περίμενε. Δεν μου το σταμάτη εδώ πέρα που δεν μας αφήνει να κλάσουμε. Άσε μας τώρα. Αυτά δεν χάσαμε τώρα. Τώρα πάει. Άκου καλαμάρια. Ναι, το έχεις δει το καλαμάρι που σκολυμπάει. Κρέμοντα, σαν ασποτήρες. Σαν ασποτήρες, Αυτός είναι επί του αυτοκινήτου, σαν ασποτήρες. άλλος επί της αρικής. Επί το μαλακίο. Μαμαλάκι. Και ο άλλος εδώ... Τώρα εντάξει, αν έχει μπουχάρα η άλλη και είναι ωραία, αυτό εντάξει. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Μωάνα Πότσι. Η δεύτερη πιο διάσημη πορτοκάρη Ιταλίδα, μετά την, πώς τη λένε, Κατερίνα Σπάθη. όχι ρε, την Αθήνα. Ξαφέγε ένα Χολάντερ. Όλα τα πά. Την Ιταλίδα που είναι και... Ναι, τη Βουλευτίνα, ναι. Κοίταξε, αν δεν το έχει ξηρίσει ποτέ και έχει μαλλί, είναι φίλε, ξέρεις, πελούδο. Μπράβο. Εάν το έχει ξηρίσει, να το είπαμε κατά δύο καθαρώνες, μαλάκα. Δεν το συζητάμε, σου μπαίνει μέσα στα δόντια, καρφώνεται στο δέρμα. Γιατί έχεις απώλειες. Να σου πω κάτι, τι δουλειά έχεις εσύ κάτω? Συγγνώμη. Σε πήρα να καμπάρι, δεν υπάρχει αυτό. Έχει μείνει ο μικρός, Έτσι, έχει μείνει μικρός έτσι. όπως υπάρχει και μόνο αυτό. Φοβερό. Αντεπλακωθείτε τώρα εδώ πέρα. Για τράβα μια και το μελίδι. Τελευταία φορά που γελάσαμε έτσι απολύθηκα ρε μαλάκα την άλλη μέρα. Δεν ξέρεις. Κορυφές κατά. Τι είναι αυτό, μάνα?